Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα 12 πιο κοινά λάθη που κάνουν οι νέοι πιλότοι drone, οι νέοι κάτοχοι drone, δηλαδή οι φίλοι οι οποίοι πήραν drone πολύ πρόσφατα, πιλοτάρουν για πρώτη φορά και ουσιαστικά μαθαίνουν τώρα. Οπότε πάμε να μιλήσουμε για αυτά τα θέματα. Πρώτο και σημαντικότερο λάθος που κάνουν οι νέοι πιλότοι drone είναι κάτι πολύ στάνταρ, που βέβαια αυτοί οι οποίοι πετάνε περισσότερο καιρό το γνωρίζουν, είναι ότι δεν περιμένουν να λοκάρει το GPS. Τι εννοώ με αυτό? Το drone χρειάζεται κάποια δευτερόλεπτα για να λοκάρει το GPS του και να έχει όλη την υποβοήθηση που παίρνει από το GPS, δηλαδή να είναι σταθερό στον αέρα κτλ. Εάν πάμε να απογειωθούμε νωρίτερα, τότε το drone θα κάνει παλαβά και πιθανότητα μπορεί να πέσει σε κάποιο κοντινό εμπόδιο που υπάρχει. Οι περισσότεροι νέοι πιλότοι drone, από την αγωνία τους και την χαρά τους να πετάξουν το drone, το ακουμπάνε κάτω στο έδαφος και πάνε κατευθείαν να απογειωθούν. Με αυτόν τον τρόπο δεν έχει λοκάρει το GPS, απογειώνεται το drone, λίγο αέρα να έχει, ελάχιστο, δεν χρειάζεται να έχει πολύ, το drone φεύγει, ο πιλότος ο οποίος είναι νέος δεν μπορεί να το επαναφέρει, με πιθανότητα μεγάλη, εάν υπάρχουν εμπόδια γύρω-γύρω, να πάει και να πέσει πάνω σε ένα εμπόδιο και να πάθει κάποια σοβαρή ζημιά. Οπότε αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, πρέπει να περιμένουμε να λοκάρει το GPS και ακούμε και το σχετικό μήνυμα που λέει Your home point has been updated. Από εκεί και πέρα μπορούμε να πετάξουμε. Δεύτερο, drone όπως το Mini 3 Pro, το Mavic 3, το R3 τώρα τα καινούργια κτλ. Γενικώς όλα τα καινούργια drone και το Mini 4 Pro που θα κυκλοφορήσει έχουν αισθητήρες αποφυγής εμποδίων. Μην ξεχνάτε να τους έχετε ενεργοποιημένους. Μην τους αφήνετε απενεργοποιημένους, να τους έχετε ενεργοποιημένους είτε στο brake είτε στο obstacle avoidance, δηλαδή να κάνει τους ελιγμούς, έτσι ώστε να έχετε άλλη μια δικλείδα ασφαλείας η οποία μπορεί να σας προστατεύσει από ένα πιθανό χτύπημα σε κάποιο εμπόδιο που μπορεί να υπάρχει στο γύρο χώρο. Άρα να θυμόμαστε πάντα να έχουμε ενεργοποιημένους τους αισθητήρες αποφυγής εμποδίων. Επίσης να πω ότι σε drone όπως είναι το Mini 3 Pro που δεν έχει πλάγιους αισθητήρες αποφυγής εμποδίων, αντίθετα με το R3, με το Mavic 3 και με το Mini 4 Pro που θα βγει τώρα, πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ όταν πετάμε στο πλάι και να βλέπουμε καλά ότι δεν υπάρχουν εμπόδια, έτσι ώστε να μην πάμε να πέσουμε απάνω, γιατί το drone δεν θα σταματήσει. Τρίτο και πάρα πολύ σημαντικό, μην μιλάτε την ώρα που πετάτε. Ειδικά όταν είστε νέος πιλότος, χρειάζεστε απόλυτη συγκέντρωση σε αυτό που κάνετε. Καταλαβαίνω, μπορεί να έχετε παρέα μαζί, αλλά θα πρέπει να απομονώνεστε, να μην μιλάτε καθόλου και να συγκεντρώνεστε 100% στην πτήση εκείνη την ώρα, στις κινήσεις που πρέπει να κάνετε. Να περιμένετε κάτω στο έδαφος για το GPS, να ανέβετε σε ένα ασφαλές ύψος και μετά να αρχίσετε να πετάτε. Οπότε το σημαντικότερο είναι να μην αποσπάτε η προσοχή σας μιλώντας με κάποιον άλλον, ειδικά στην αρχή. Μετά, όταν πάρετε τον αέρα λιγάκι, μπορείτε να μιλάτε με τον διπλανό σας και να έχετε συζήτηση, αλλά γενικώς πρέπει να είσαστε απόλυτα συγκεντρωμένοι όταν κάνετε πτήση. 4. Κάτι άλλο το οποίο μπορεί να σας φαίνεται αστείο ή περίεργο ή δεν ξέρω και εγώ τι, είναι να μην πίνουμε και μετά να πετάμε. Κι όμως έχει υπάρξει και αυτό, δεν καταναλώνουμε αλκοόλ, κυρίως καμιά φορά σε καμιά εξόρμηση Σαββατοκύριακου πηγαίνουμε με φίλους, με οικογένεια σε ταβέρνα, έχουμε πιει το κρασάκι μας, την πυρίτσα μας κτλ. Και μετά, αφού τελειώσουμε από την ταβέρνα, βγαίνουμε στον προάβλιο χώρο της ταβέρνας και λέμε πάμε να πετάξουμε και μία τον drone, να το δούνε τα παιδιά, να το δουν οι φίλοι, οι ξάδερφοι, οι θείοι, οι παππούδες, οι γιαγιάδες και δεν ξέρω και ποιος. Αυτό δεν το κάνουμε, παιδιά. Με τίποτα. Όχι μόνο γιατί έχουμε πιει και είναι επικίνδυνο, αλλά και γιατί υπάρχει πάρα πολύ απ' έξω επιρροή από τους ανθρώπους. Τι είναι αυτό, για να το δω, κάτσε εκεί το ένα τ' άλλο, συν του ότι μπορεί να υπάρχει και κόσμος κοντά και είναι επικίνδυνο, πρέπει να είμαστε μακριά από κόσμο. Οπότε δεν κάνουμε τέτοια πράγματα μακριά, θέλουμε να πετάξουμε τον drone μας, περιμένουμε την επόμενη μέρα που θα είμαστε ok, πάμε το πρωί και ωραία και πετάμε τον drone. Πέμπτο, το Active Track είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο και κάτι πάρα πολύ βοηθητικό. Μας κάνει να βγάζουμε πλάνα εντυπωσιακά, ωραία, και γενικώς μας βοηθάει πάρα πολύ σε λειτουργία. Όμως, σε drone όπως είναι το Mini 3 Pro που δεν έχει πλαϊνούς αισθητήρες, πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ τι έχουμε στο πλάι όταν κάνουμε ειδικά κινήσεις κυκλικές και διάφορους τέτοιους άλλους ελιγμούς. Άρα μια πολύ καλή τακτική είναι να παίρνουμε αρκετό ύψος, να βλέπουμε τα εμπόδια γύρω μας και να υπολογίζουμε να είμαστε περίπου καμιά 10 μέτρα πάνω από το ψηλότερο εμπόδιο που υπάρχει γύρω-γύρω. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο είμαστε σίγουροι ότι δεν θα έχουμε κάποιο ατύχημα με το Mini 3 Pro. Θα μου πεις, στα άλλα δεν υπάρχει πιθανότητα που έχουν γύρω-γύρω αισθητήρες? Υπάρχει και πιθανότητα,
λιγότερη πιθανότητα όμως. Έκτο, κάτι άλλο που πολλοί νέοι φίλοι στο χόμπι το κάνουν και ίσως γιατί νιώθουν ανασφάλεια να πάνε έξω, να πετάξουν, πετάνε για πρώτη πτήση τον drone μέσα στο σπίτι. Απαγορεύεται, παιδιά, μην το κάνετε ποτέ. Πρώτα απ' όλα γιατί είναι ο χώρος μικρός, έχει πράγματα, πολλά αντικείμενα, ανθρώπους κτλ. Δεύτερον, δεν πιάνει GPS μες στο σπίτι, που σημαίνει ότι το drone δεν είναι σταθερό. Και για κάποιον ο οποίος ξεκινάει να πετάει τώρα, είναι πολύ δύσκολο να του σταθεροποιήσει τον drone μόνο με τα χέρια του. Άρα, αποφεύγουμε να πετάμε μέσα στο σπίτι, ειδικά για πρώτη πτήση. Δεν το κάνουμε ποτέ. Περιμένουμε, αν είναι βράδυ και το έχουμε πάρει πριν τον drone μια ώρα, ξέρω κτλ. Την επόμενη μέρα το πρωί βγαίνουμε έξω σε ένα μεγάλο χώρο, χωρίς εμπόδια και κάνουμε την πρώτη μας πτήση, έτσι ώστε να δούμε και πώς αντιδράει το καινούριο μας drone. Ποτέ μες στο σπίτι, γιατί μπορεί να έχουμε άσχημη εξέλιξη. Ειδικά για τους φίλους που είναι καινούργιοι στο χόμπι και δεν έχουν ξαναπετάξει και πετάνε πρώτη φορά drone, μην χρησιμοποιείτε sport mode. Μπορεί να είναι εντυπωσιακό, έχει την μεγαλύτερη ταχύτητα στο sport mode το drone, πηγαίνει πολύ γρήγορα, αλλά είναι επικίνδυνο. Δεν σταματάει το ίδιο εύκολα, στρίβει πολύ πιο απότομα που μπορεί να μας δημιουργήσει μπέρδεμα στον αέρα αν είμαστε νέοι στο χόμπι και επίσης σημαντικότερα απ' όλα είναι ότι οι αισθητήρες αποφυγής εμποδίων δεν λειτουργούν στο sport mode, που σημαίνει ότι αν είμαστε ας πούμε σε ένα σημείο που έχει δέντρα ή άλλα εμπόδια και δεν το λάβουμε υπόψη μας καλά, τότε πάρα πολύ απλά θα πέσουμε απάνω και όχι μόνο θα πέσουμε απάνω, αλλά θα πέσουμε απάνω και με ταχύτητα sport mode, που είναι δηλαδή τέρμα ταχύτητα, άρα θα έχουμε μεγάλη ζημιά. 8. Αποφεύγουμε να κάνουμε κασκαντεριλίκια, θα το πω έτσι λίγο πιο λαϊκά. Δηλαδή, να περνάμε με τον drone μέσα από κλειστούς χώρους, όπως είναι πόρτες, παράθυρα ή ξέρω εγώ δέντρα τα οποία είναι έτσι κάπως και δημιουργούν μια κλειστή αυτή. Το αποφεύγουμε αυτό το πράγμα γιατί μπορεί πάρα πολύ εύκολα από τους έλιγες να βρει κάτι στο πλάι και έτσι απλά να πέσει το drone κάτω. Βλέπετε ότι το αβάτα που έχω εδώ πέρα έχει γύρω αυτό το προστατευτικό, το οποίο βγαίνει και στα drone τα υπόλοιπα να το βάλουμε, αλλά αλλάζει πολύ η συμπεριφορά του drone στον αέρα, γιατί το βαραίνει, γιατί αυξάνει τις αντιστάσεις. Γενικώς δεν είναι φτιαγμένα τα drone αυτά να έχουν ένα μεγάλο προφυλακτήρα γύρω-γύρω. Στο αβάτα, το οποίο είναι φτιαγμένο έτσι από τη μάνα του, μπορεί να ακουμπήσει το πλάι και να μην πάθει απολύτως τίποτα. Αλλά αυτό είναι μια άλλη κατηγορία drone, στην οποία δεν θα μπούμε να συζητήσουμε τώρα. Συζητάμε για την κλασική κατηγορία drone. Άρα αποφεύγουμε να περνάμε μέσα από κλειστά σημεία, παράθυρα, πόρτες ή δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. 9. Κάτι άλλο που έχω παρατηρήσει και δεν ξέρω γιατί γίνεται είναι η απογείωση από τον μπαλκόνι. Όχι παιδιά, διαρροπάλου όχι. Δεν απογειωνόμαστε από τον μπαλκόνι, ειδικά αν είναι από τις πρώτες μας φορές. Χρειαζόμαστε χώρο, χρειαζόμαστε άπλα, θέλουμε ένα μεγάλο μέρος το οποίο να μην έχει εμπόδια, να μην έχει περίεργα, να μην δημιουργούνται περίεργα ρεύματα και να είμαστε άνετοι, να έχουμε δηλαδή το περιθώριο λάθος. Άρα από τον μπαλκόνι, όσο μεγάλο κι αν είναι, ειδικά για τις πρώτες μας πτήσεις, δεν απογειωνόμαστε ποτέ. Τώρα, αν περάσει καιρός και του έχουμε πάρει τον αέρα, μπορούμε να δοκιμάσουμε να απογειωθούμε από το μπαλκόνι, φυσικά με ευθύνη δικιά σας, γιατί υπάρχει μεγάλη πιθανότητα, αν όχι στην απογείωση και στο φεύγα, στο γύρνα και στην προσγείωση, να βρείτε κάπου, σε κάποιο κάγκελο, σε κάποια γλάστρα, σε κάτι και να έχετε θέμα. Άρα, γιατί να μην το απογειώσουμε από ένα σημείο το οποίο έχει άπλα. 10. Κάτι το οποίο είναι ίσως θα έλεγε κάποιος λογικό, αλλά το επισημαίνουμε. Δεν πετάμε πολύ χαμηλά. Έχω ακούσει φίλους οι οποίοι σηκώνονται, ξέρω, στα 5-6 μέτρα και πετάνε στα 5-6 μέτρα και πάνε μακριά. Όχι. Είναι ασφαλέστερο να σηκωθούμε και να ανέβουμε στα 20-25, 30, 40, 50 μέτρα και να πετάξουμε από το να πετάμε στα 10 μέτρα. Στα 10 μέτρα υπάρχουν εμπόδια. Στα 50 μέτρα δεν υπάρχουν εμπόδια. Οπότε αντιλαμβάνομαι ότι κάποιοι φίλοι μπορεί να φοβόνται λιγάκι την πτήση όταν γίνεται σε μεγάλο ύψος, αλλά θα πρέπει με κάποιο τρόπο να το ξεπεράσουμε, να γίνουν 2-3 δοκιμές και να είμαστε σίγουροι ότι μπορούμε να πάμε εκεί πέρα και να κάνουμε τις πτήσεις μας σε μεγαλύτερο ύψος, ούτως ώστε να μην έχουμε να σκεφτόμαστε και τα εμπόδια. Στα 50-60 μέτρα δεν έχουμε εμπόδια. 11. Αυτό έχει να κάνει με τις μπαταρίες. Δεν αφήνουμε τις μπαταρίες πλήρως φορτισμένες. Δεν φορτίζουμε την μπαταρία την Τετάρτη για να πετάξουμε το Σάββατο ή την Κυριακή. Τις μπαταρίες τις φορτίζουμε λίγο πριν την πτήση μας. Αυτό θα ήταν το ιδανικότερο, αλλά αντιλαμβάνομαι ότι δεν γίνεται να γίνει, ούτε εγώ μπορώ να το κάνω. Αλλά αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να φορτίσουμε την μπαταρία το πρωί και να πάμε να πετάξουμε, ξέρω, το μεσημέρι ή το απόγευμα. Αλλά είναι κακό για τις μπαταρίες
να τις φορτίζουμε, ξέρω εγώ, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, να τις αφήνουμε full γεμάτες και να πηγαίνουμε να πετάμε Σάββατο, Κυριακή, να μην πηγαίνουμε και καθόλου και να μένουν 2-3 εβδομάδες full γεμάτες οι μπαταρίες. Δεν είναι σωστό, δεν κάνει καλό στις μπαταρίες και θα το βρείτε μετά, δεν θα το βρείτε αμέσως, αλλά θα σας κρατήσει η μπαταρία λιγότερο μελλοντικά. Οπότε φροντίζουμε οι μπαταρίες όταν μένουν, όταν αποθηκεύονται, να είναι κάτω από το 50% και φυσικά ούτε πατωμένες κάνει. Δηλαδή μεταξύ 50 και 20% είναι ένα κατάλληλο ποσοστό μπαταρίας για να έχουμε την καλύτερη δυνατή απόδοση από αυτήν. Και τελευταίο 12 για τους φίλους οι οποίοι πετάνε με νη 1 ή νη 2, νη 1 για όλα τα drone που ξέρετε, νη 2 είναι το καινούριο χειριστήριο που έχει το R3 και δεν μιλάω για τα χειριστήρια τα RC ή το RC Pro ή το RC2 ή το πρώτο τα οποία έχουν ενσωματωμένη οθόνη, μιλάω για τα νη 1, νη 2 στα οποία βάζουμε το κινητό μας επάνω. Μην ξεχνάτε να βάζετε το κινητό σε Do Not Disturb Mode, γιατί σκεφτείτε την ώρα που πετάτε, ειδικά άμα είστε νέος χρήστης, να σας πάρει κάποιος τηλέφωνο στο WhatsApp, σε κλήση, να σας στείλει μήνυμα, οτιδήποτε και να χρειάζεται να απαντήσετε ή να απορρίψετε και να γίνει κανένα κόλλημα κτλ. Δεν το θέλετε αυτό, οπότε μην ξεχνάτε να βάζετε το τηλέφωνό σας σε λειτουργία, μην ενοχλείτε. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!